Καλημέρα σε όλους. Εύχομαι καλή σχολική χρονιά και στους εκπαιδευτικούς και στα παιδιά. Η σημερινή μέρα είναι μια μέρα ιδιαίτερη, με ιδιαίτερη σημασία. Η ιδιαίτερη σημασία δεν είναι τόσο γιατί εγκαινιάζουμε ένα νέο σχολείο, που πραγματικά ήταν απέτηση της τοπικής κοινωνίας, των εκπαιδευτικών, αλλά και δέσμευση της Δημοτικής Αρχής. Η σημερινή μέρα είναι πολύ σημαντική για τα παιδιά τόσο της πρώτης γυμνασίου, που θα έχουν τη χαρά μετά από την ταλαιπωρία που έχουν υποστεί και αυτά, φοιτώντας σε σχολείο το οποίο είχε προκάτω αίθουσες, να πάνε πραγματικά σε ένα αξιοπρεπές χώρο, σε μια πρωτότυπη κατασκευή, μια υποδειγματική κατασκευή θα έλεγα, και αφετέρου τα παιδιά της Δευτέρας και της Τρίτης θα χαραχτεί για πάντα στη μνήμη τους ότι ήταν αυτοί που βίωσαν και τις δύο καταστάσεις. Είχαν τη μετάβαση από ένα σχολείο με απαράδεκτο, όπως το ξέρουμε κυρία Γούνερη, σε μια σύγχρονη εγκατάσταση. Θέλω και οπωσδήποτε να ευχαριστήσω, και θα πω ιεραρχικά όπως εξελίχθηκαν τα γεγονότα, το συνεργάτη μου τον Γιάννη τον Παραχεράκη, τον Αντιδήμαρχο, όπου ξεκινήσαμε μαζί την προσπάθεια αυτή, πιστέψαμε σε αυτό. Επίσης, θα ήταν παράληψή μου εάν δεν ευχαριστήσω τον Αντιδήμαρχο τον Βαγγέλη τον Τσέπα, που πήρε τη σκητάλη από τον Γιάννη τον Παραχεράκη και ανέλαβε το δύσκολο έργο της μετεγκατάστασης, σε απόλυτη συνεργασία βέβαια με τους καθηγητές και όλο το προσωπικό του σχολείου. Σας ευχαριστώ όλους θερμά. Κυρία Γούναρη, εύχομαι καλή σχολική χρονιά. Ελπίζω ότι τώρα οι συνθήκες θα είναι καλύτερες, ώστε να αποδώσετε στο έργο σας. Και πάνω απ' όλα να είστε γεροί, υγεία σε όλους, προκειμένου να κάνετε ό,τι καλύτερο για τη γενιά που έρχεται, που πιστεύω θα είναι πολύ καλύτερη από εμάς. Σας ευχαριστώ.